Σημερινό βίντεο εδώ πέρα θα παίξουμε για να πάμε Mythic. Θα το βγάλουμε σε πολλά επεισόδια γιατί όπως βλέπετε είμαστε ακόμα Diamond 1. Για βοήθεια θα έχω τον φίλο μου που είναι και αυτός Diamond 1. Εσένα γεια. Γεια. Και εμείς ξεκινάμε. Λοιπόν εδώ πέρα παιδιά, μάλλον θα πανάνω εγώ Crow, μόλις μας έβαλε. Το μάτι είναι αυτό. Εσύ τι θα παίξεις? Τι να πανάνε Ρίκο? Α, Ρίκο θα παίξεις. Θα παίξεις Leon. Εγώ παιδιά σκέφτομαι να παίξω. Τι θα παίζα Leon? Τι θα παίζα Leon? Απλά λες γιατί. Δεν θα παίζα. Πού να το ξέρω όμως και εσύ ρε ότι δεν θα παίζεις. Τέλος πάντων εγώ πήρα Gale. Έχω το speedrun Star. Οκ, και έχουμε Gale δεύτερο. Και εναντίον Mortis Spike Gale. Ναι και Gale. Άμα παίξουμε καλά είναι Mortis. Mortis έχει το λάθος κάτι. Και εντάξει δεν κολλάω τόσο για από ό,τι βλέπετε. Έχω ένα πολύ μικρό lag. Δεν φαίνεται τόσο στο βίντεο, πρέπει να μην φαίνεται και καθόλου. Α, πέθανα. Εντάξει, καλώς φαίνεται ο Ζε. Έριξε παιδιά ένα βόμβο κλάσ. Όχι, δεν σπάνει. Το προστατεύω, φύγε, φύγε. Ωραία, παιδιά όπως βλέπετε νικάμε. Μπράβο στον Τζέστερ, το δικό μας που είναι και καλός ευτυχώς. Ωραίο, θα μας θέσει πράγμα χωρίς. Έφαγα και φτάνα. Λοιπόν, παιδιά άμα πεθάνει ο Τζέστερ το ξέρετε ήδη ότι είναι χαμένο άμα τα πάρουνε. Όχι, έχει πόμπο κλατχάιπερ. Ωραία, ωραία. Όχι, μακριά του. Πάρε ένα, ωραία παιδιά, έχει 10 οδέσεις να προστατεύουμε εμείς τώρα στον Τζέστερ. Βάζω και εδώ στο κέντρο παιδιά να είναι μοστρόβιλο να μην μπει κανείς. Μια ώρα. Παιδιά, εδώ πέρα. Και παιδιά, δικό μας. Όπως βλέπετε κάναμε και λίγα questάκια που είχα στο run, δεν τα είχα κάνει. Όσο τσούστη. Να πάμε, συνεχίζουμε να μας βάλει τώρα lobby. Έλα, μην αργείς. Έχεις πλαφόν, Εγώ είχα απλό σούσι. Surge Protector! Ένα σου. το wasabi σε όλα. Καλό είναι, εγώ είχα ένα σούσι μόνο. Ένα. Εμένα παιδιά είναι το πιο πολύ 4 νομίζω. Για πείτε εσείς ποιο είναι το πιο πολύ. Λέγεται πάλι. Εσύ, Τι κάνει? εσύ πόσο έχεις πάει? 8. 8 κολόφαρδε. Some another ego with her super. Νομίζω κάνει 2 σούπερ ή βαράει παραπάνω, δεν ξέρω η Λόλα. Κάνει 2 super. Ωραία, συνεχίζουμε παιδιά. Άμα θα βάλω το sprout. Ναι, όντως παιδιά έχει τύχει ο τυχερός το sprout skin. Λοιπόν παιδιά αυτό είναι το map. Κάτσε να σας ξαναδείξω άμα δεν το είδατε, ορίστε. Και κάτι, γιατί είμαι σίγουρος ότι μπορεί να ρίχνω. Κάτι άλλο κάνω. Και εγώ από ό,τι φαίνεται παίζει να μπανάρω κάτι σπαστικό. Δεν έχει το wasabi balls, οπότε πάει να είναι κανένα hang. Ναι, θα ήθελα και hang, αλλά και η τζάκι είναι σπασμένη. Οκ παιδιά, με τη βλέπετε Melody, οκ. Παιδιά δεν έχω ιδέα τι να παίξω. Έχεις να μου προτείνεις κάτι? Έχουμε το τέτοιο, θέλουμε ένα damage support τώρα. Ωραία, θα παίξω Max τότε. Πήγα να σου βάλω όντως, μα το Θεό πήγα να σου βάλω να παίξει Max. Είδες. Οκ παιδιά, έχουμε αντίπαλους Buster, Dexter και Leon. Πιστεύω, δεν θα πάει τόσο άσχημα. Οκ, μπορείτε να πάρετε. Δεν μπορώ να κάνω το πολύ τόσο. Παιδιά, δεν
κοροϊδεύει κιόλας, παιδιά, περιμένει κιόλας. Τόσο να πάτε εδώ ένα εισιτήριο. Ω, παιδιά, έχουμε τώρα εδώ τον Buster, θέμα. Ναι ρε φίλε, δεν κάνει Buster, παιδιά μου. Ρε παιδιά, ένα νικήσαμε, ένα χάσαμε. Εντάξει, καλό μάτς. Κάτι καλό μάτς λέω κι εγώ. Χάλια μάτς αφού χάσαμε. Συνεχίζουμε. Πήρα εδώ παιδιά είναι πίστα και μάλλον εγώ θα... Δεν θα παίξεις τελικά εσύ Ρίκο. Θα παίξεις Τζέστερ. Και καλό πικ. Ήθελα εγώ Μπίμπι. Λες να παίξει ο άλλος. Ωραία, άλλος εντάξει θα παίξει τότε τέτοιο. Λέγεται. Πες με Έλληνα, το λένε Α4. Όντως. Α4 από το Μάρ και Φλωρέλ. Teamwork for the win! Yeah! Too sour for you. Και ήταν εντάξει δεν έχει να μην στο κάτι. Το άλλο είναι καλύτερο εδώ πέρα. Παιδιά εδώ κάνει το γάμα. Πέθανα. Ωραίος, ωραίος. Ωραία παιδιά, είδατε κάναμε την πρώτη ασπίδα τους από τις 4. Να σας επιθυμίσω ότι οι ασπίδες είναι στο... όσοι δεν ξέρουν, οι ασπίδες γίνονται όταν πάει στο 75, στο 50, μετά στο 25 και μετά τελειώνει. Εγώ τους έσπασα τη δεύτερη ασπίδα. Ωραίος λόγω. Έρχομαι κι εγώ. Ένα παιδάκι πέρα του Χάιπερ και να το σκοτώσω. Προσοχή. Παιδιά, νικήσαμε. Συνεχίζουμε στο επόμενο μάτς. Λοιπόν παιδιά μας έβαλε νοκάουτ. Αυτή εδώ η πίστα, ωραία πίστα είναι. Εγώ πιστεύω που θα μπανάρω Σιέντγαρ, οκ, και Μίκο, οκ. Όλα να μπανάρω εκεί. Οκ, θα παίξεις Colt. Θα μπορούσες και Jester. Θα έχει ένα χείρα τώρα, κοίτα το. Άντε ρε. Τέλος πάντων, εγώ θα παίξω παιδιά Crow. Και έχουμε και φίλο Dynamite. Για να δούμε παιδιά τι θα έχουν οι αντίπαλοι. Gay, Dynamite και V. Εσύ μπορεί να είναι ίδια, αλλά μπορεί να μην είναι. Πάμε να δούμε εδώ παιδιά μήπως το νικήσουμε αυτό. Όπα, λίγο να μην πετύχει εμένα. Ορμάνω στον τέτοιο. Νομίζω έφαγα τον Dynamite και έχω βάλει αρκετό δηλητήριο. Όχι, έζησε. Πειράζει. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε εγκλωβίσει. Κακό που πέθανες ρε. Κακό πολύ τώρα αυτό που γίνεται παιδιά. Μόλις την πήρα θα την έκανα. Δεν πειράζει παιδιά. Next round. Μην πεθάνεις τώρα. Κάτσε να μην πεθάνεις. Όχι! Με πέτυχε παιδιά με το stun. Πού το ήξερα ότι είμαι εκεί. Την ατυχία μου μέσα ρε παιδιά. Ωραίος, μπράβο. Nice. Ναι, αλλά τώρα έχετε δύο καλούς. Ωραίος ο Dynamite. Πάμε βοήθεια αυτόν. Πάμε λίγο, το έχετε. Ωραίος. Ωραίος Dynamite. Έλα ρε το, πρέπει να πετύχει. Μπράβο. Δεν με νοιάζει τώρα. Μπορεί να σπάσω λίγο εδώ πέρα, αλλά
Δεν πειράζει, αφού τους έφαγες καλό είναι. Συνεχίζουμε. Πάρε λίγο να μας πετύχει. Προσοχή την πι, είναι κάτι καλό. Ναι, έχει το δυνατό και στο hit. Επίσης θέλει να μας ρίξει ulti άμα δει. Ωπα, λίγο να πάω. Πάμε αυτό στο Dynamite. Τον έσωσα. Όχι, θα έτρωγα τι. Πακό που πέθανες. Δεν πειράζει, Ωραία, τρώει damage αυτός. Πιστεύω το έχουμε. Είναι Dynamite, αλλά ποτέ δεν ξέρετε, παιδιά. έχει hyper. Ναι, λίγο θα με δυσκολεύσει αυτό. Αφού δεν έχει... είδαμε ότι έχει το κάτι. Τώρα που έχεις εσύ hyper όμως... Ναι, δεν έχω ulti. Είναι κακό αυτό. Αλλά... έλα πω. Και παιδιά, το πήραμε τελικά, αντί να χάσουμε. Αυτό παιδιά, πάντα παιδιά, να μην τα παρατάτε. Σούπερ ρεάρ. Πάνα είπαμε επειδή εγώ έγινα χείρα. Άσε ρε που έγινες και χείρα. Σας πάμε παιδιά, συνεχίζουμε στο επόμενο μάτς. Λοιπόν παιδιά, κέρδισα ένα rank reward για να δούμε τι θα τύχω. 250 για το Pro-Pass παιδιά. Πολύ καλό και είμαι κοντά στο να πάρω το Legendary. Ανοίξω για αυτό το Star Drop, τίποτα. Και συνεχίζουμε. Αυτό το πάρω thrower μάλλον θα πάρω. Ναι παιδιά, αυτή είναι η πίστα, είναι καλή για throwers. Σπαστική για κάποιους συγκεκριμένους thrower. Εγώ μάλλον θα μπανάρω Chrome επειδή είναι πολύ τοξικός. Το Dogs μπανάρε. Λοιπόν, έχουμε μπανάρει αυτά παιδιά από ό,τι βλέπετε. Edgar, Dynamite και Grom. Γιατί πάλι μπανάρα Edgar και Spike. Δύο πήρατε τέτοιο. Εγώ μάλλον θα παίξω tick παιδιά. Εγώ θα καθόμαι δίπλα σου και άμα έρθει κάποιος από εδώ θα σκοτώνω ρε. Καλό. Πάμε παιδιά, το έχουμε. Ωραία. Άρχισα πάλι να κολλάω. Δεν ξέρω παιδιά γιατί το παθαίνω, αλλά κολλάω πάρα πολύ κάμια φορά. Τώρα είδα παιδιά μια χαρά, λίγο δεν κολλούσα. Κάτι κάνω όμως από τη δείτε, άμα δείτε παιδιά, έχω κάνει σχεδόν την ulti μου. Αυτό είναι καλό. Ναι, κολλάω αρκετά, οπότε πρέπει να τελειώσουμε το μάτι, μήπως στο επόμενο δεν κολλάω. Για άλλο να προσπεράσουμε αυτό το κάτι κολλάω και θα σας πω τι έγινε. Όπως δείτε, νικήσαμε και βγήκα και σαν play να κολλούσα πάρα πολύ. Δεν ξέρω παιδιά πώς έγινε αυτό. Σταμάτα εσύ. Συνεχίζουμε στο επόμενο μάτς. Looking for a snack. Ναι, οκ. Παιδιά, πείτε σας αρέσει αυτό το skin στον Άντζελο. Εμένα μου αρέσει αρκετά. Γιατί ωραίο πράγμα. Για δείξε μας τι τυχαίο. Για να δούμε παιδιά τι έτυχε ο φίλος μου. Το πλήρα, εικονέτηχα κάτι ωραίο. Για να το δω. Το βάλες. Let's party! Άντε βρέστε. Επίσης παιδιά, όσοι θυμάστε πήγαμε 34.000 τρόπια τον φίλο μου. Τον βοήθησα. Πού είναι? Άντε έλα βρες το γρήγορα. Μην αργείς. Βλέπετε παιδιά, πιστεύω άλλο ένα μάτς παιδιά και το πάμε Diamond 2. Και μάλλον θα το κλείσουμε στο Diamond 2 γιατί είπαμε θα το βγάλουμε σε μικρά part. Και επίσης παιδιά με το πάμε Diamond 2 παίρνουμε 200 XP Pro Pass. Το οποίο άμα τα πάρουμε δείτε πάμε στο Legendary και μάλλον θα το ανοίξουμε σε αυτό το βίντεο. Και εγώ έχω Mythic. Ωραίο. Πάμε παιδιά. Το πίνει που έβαλα. Ναι, ωραίο ήταν σαν του boss φουγκαράκι.
παιδιά, bounty. Αυτό το map το βλέπετε κι εσείς. Θα βάλω calls μόνο. Οκ, εγώ λέω να μπανάρω Dynamite. Πού είναι η Piper? Όχι, θα παίξω εγώ Piper. Πάει Μάντι. Μη, φίλε, άμα μπανάρω. Μπάναρε παιδιά Piper, εγώ δεν έχω μακρινό. Ο μόνος μου καλός μακρινός είναι ο Ρίκο. Έχεις την Colt, αλλά θα βάλω κοκόλ. Βάλεις εσύ Colt. Δεν έχω ιδέα τι να παίξω. Νόμιζα θα αλλάζουμε κιόλας. Μπορεί. Έχω μια ιδέα, η Leon. Απλά το πήρα. Γκριφ. Οκ, έχω βρει κοντά ίδιο range με το Poco. Τώρα το είπα. Another day. Time for trouble. Πάω από εδώ. Δεν πετύχω. Out of your pace, we're closed. Another day. Είναι ιστό πρέπει, δεν βλέπεις τώρα ότι η Αμερική μας έχει έρθει, δεν μας αφήνει ήσυχος. Φοβερή ούλτη παιδιά από το χώρο. Χείρα είπαμε. Χείρα παιδιά όπως λέει και ο φίλος μου. Χείρα είναι παιδιά. Μην τον βλέπετε έτσι. Παιδιά δεν ξέρω πώς έχω ζήσει. Κάπως έχω... πέθανα. Cost me a sale. Time for trouble. Έλα ρε Crow. Έχουνε και πόκο να τους δίνει ζωή. Coming out of your paycheck. Εσείς έχετε πεθάνει 500 φορές. Κάνετε. Μπράβο, φύγετε. Όχι ρε Crow. Cost me a sale. Ναι! Παιδιά τελικά τον νικήσαμε και για να δούμε τι είχαμε Diamond 2. Everyone gets a 2% discount. Όπα, το χέρι μου. Κοπάνισα το χέρι μου στο θρανείο. Δεν πειράζει. Σούσι παιδιά. Δώσε μου λίγο. Πάλι. Παιδιά. Δεν είχε καν. Ήταν απλό σούσι χωρίς παιδιά ούτε ένα πάνω και έτσι το skin του Crow. Πολύ καλό. Παιδιά, συνεχίζουμε το Legendary. Τι πιστεύετε ότι θα τύχουμε? Εγώ πιστεύω ένα Hypercharge. Εσύ τι πιστεύεις ότι θα τύχω? Εγώ πιστεύω Hypercharge. Μπορεί και Star Power. Ναι, Star Power στη Piper. Οκ, παίζω με Piper αρκετά. Παιδιά, αυτό ήταν για πρώτο βίντεο στο Diamond. Από μένα, bye.